Δάσος. Μια αναρχιβλάστηση. Δέντρα και θάμνη, φρίγανα και αναρχόμενα φυτά. Ένα σύνθετο οικοσύστημα με φυτά και ζώα, μύκητες και βακτήρια, νερά, φρούτα και χώμα. Το δάσος αυξάνει τις βροχές, ενώ ταυτόχρονα εμποδίζει τη δημιουργία χυμάρων και πλημμυρών. Προστατεύει το έδαφος από τη διάβρωση, ενισχύει τα υπόγεια νερά και βελτιώνει την ποιότητα του νερού, σαν φίλτρο. Βοηθά στη δημιουργία εδάφους. Δίνει τροφή και καταφύγιο στα ζώα, φωλιές στα πουλιά, καθαρό αέρα σε όλους μας. Αυτό που βλέπετε είναι ένα δάσος στη Βόρεια Εύβοια, που γλίτωσε από τις πυρκαγιές του 2021. Και μετά ήρθε μια κυβέρνηση που αποφάσισε να το προστατεύσει από επερχόμενη φωτιά, με το πρόγραμμα Αντινέρο. Μπήκαν οι μπουλντόζες και καταστροφείς και αφαίρασαν τα πάντα, εκτός από τα ψηλά δέντρα που απέμειναν μόνα να στέκουν. Καταστρέφοντας τη ζωή και την ισορροπία του δασικού οικοσυστήματος, ματαιώνεται η δημιουργία και η ανάπτυξη νέου δάσους. Με το έδαφος εκτεθειμένο στη βροχή, με τα ψιλοκομμένα κλαδιά να ξεραίνονται σαν προσάναμα, να στεγνώνει το δάσος και να χάνει την υγρασία του. Να χάνει ακόμη και αυτές τις κρυψώνες των ζώων και πουλιών που βρήκαν εδώ καταφύγιο μετά τη φωτιά, που είχαν εδώ τις φωλιές τους και αναπαράγονταν ακριβώς την εποχή που πραγματοποιείται η προληπτική αποψήλωση. Η αποψήλωση του εδάφους οδηγεί σε απώλεια χώματος και ερημοποίηση. Εκθέτει το έδαφος σε υψηλές θερμοκρασίες και εξάτμιση που ελαττώνει την υγρασία. Υγρασία που είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη των μικρών δεντριλίων, με αποτέλεσμα τα εδάφια αυτά να οδηγούνται σε υποβάθμιση και ανικανότητα να κρατήσουν ή να φιλτράρουν το νερό. Χωρίς διαδικασία περιβαλλοντικού προελέγχου, με απλές μελέτες δασοτεχνικών έργων που εκπονούνται από ιδιώτες εργολάβους για να δουλεύουν τα μηχανήματα, για να δίνεται δωρεάν καύσιμη και οργανική ύλη σε εταιρείες διαχείρισης. Το Αντινέρο χρηματοδοτείται με μεταφορά των κονδυλίων από το πρόγραμμα αναδασώσεων της χώρας. Η κυβέρνηση μας υπόσχεται πως αυτό θα συνεχιστεί. Παντού.